Πιστεύω ότι δεν είναι αυτό το στυλ σου. Θέλει πολύ δουλειά. Δηλαδή, άμα σε περάσουμε την επόμενη φορά θα έρθεις με το hit. Πάρτε τον. Δεν το πίστευα που να χτυπιέμαι, Μου άρεσε, αλλά νομίζω όχι. Okay. Τα λες σαν να τα ακούς. Δεν είχε το πάθος από πίσω. Νομίζω ότι δεν ήρθες με πολύ καλή εξάσκηση εδώ. Γιατί? Έχεις περάσει εκεί δύσκολα από ό,τι κατάλαβα. Μ' αρέσει που σας προβληματίζω. Δεν με πρεσβεύει το κομμάτι που έφερα σήμερα. Νίκησα. Δεν μου λέει κάτι. Απορώ πραγματικά τι έχεις έρθει εδώ πέρα να σου πούμε μισθή. Δεν ήρθα προετοιμασμένος, όχι, η αλήθεια είναι αυτή. Σε κάποια σημεία ανατρίχιασα, αλλά όχι με την καλή έννοια. Με γύρωσε τόσο πολύ που δεν θέλω να ξανασχοληθώ ποτέ με τη μουσική. Καλώς ήρθες, Κλειό. Βλέπω μια εντυπωσιακή εμφάνιση ροκ, τατού, δερμάτινο. Βλέπω και το κάπα. Έχω και εγώ κάπα εντωμεταξύ. Αυτό ειδικά είναι πολύ συναισθηματικής αξίας, είναι δώρο κιόλας. Από ποιο, Από τη σχέση μου. Α, τέλεια. Κλειό, θα τραγουδήσεις σήμερα, σωστά? Μάλιστα. Τι τραγουδάς? Pop τραγουδάω. Ασχολιέμαι τώρα τον τελευταίο ένα χρόνο έτσι επαγγελματικά. Το πάμε σοβαρά, power και πάμε να τα δώσουμε όλα. Είσαι σε μαγαζί δηλαδή? Όχι ακόμα, δεν έχω εμφανιστεί κάπου, αλλά έχω υψηλούς στόχους γενικά. Κάθε πότε κάνεις release, ας πούμε? Προσπαθώ, επειδή γενικά όλη η δουλειά που κάνω είναι πολύ σοβαρή και πολύ επαγγελματική η εικόνα που δείχνω, να βγάζω ανά 2 μήνες το περίπου. Τώρα αυτό που έχεις δουλέψει, το έχεις δουλέψει καιρό, είναι Αυτό το κομμάτι είναι δικό μου. Το κυκλοφόρησα γύρω πριν 3 μήνες. Έχω κάνει clips, είναι στο YouTube, στο Spotify παντού. Το ψάχνα πολύ να το βρω να βγει τέλειο. Ωραία, καλή επιτυχία, Κλειό. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Καλησπέρα. Είσαι η. Είμαι η Κλειό. Είμαι 21 χρονών. Σε αυτό το σημείο να πω ότι έχω σήμερα γενέθλια κιόλας. Happy birthday! Ευχαριστώ πολύ. Ήρθα να παρουσιάσω ένα από τα κομμάτια μου. Είναι το Σημάδι, το οποίο κυκλοφόρησε πριν 3 μήνες. Το έχω γράψει εγώ μαζί με τα παιδιά την ομάδα μου, τον Άλεξ και τον Diz, οι οποίοι είναι και η παραγωγή μου. Πόσο καιρό ασχολείσαι με τη μουσική? Σοβαρά ασχολούμαι τον 1,5 χρόνο περίπου. Και πώς έτσι σου ήρθε η ιδέα να ασχοληθείς με τη μουσική κανονικά? Πάντα μου άρεσε η σκηνή και επειδή ο παππούς μου ήταν μπουζουξής χρόνια, μου κόλλησε λίγο τη φλέβα, ρε παιδί μου, ξέρεις. Γενικά τι μουσική ακούς? Είμαι πιο πολύ Cardi B, Nicki Minaj. Θες να ραπάρεις κιόλας δηλαδή? Όχι, δεν ραπάρω εγώ. Έτσι το ρεπερτόριο που θες να ακολουθήσεις ποιο είναι? Pop. Το πάω πιο πολύ να φέρω το στυλ Lady Gaga Weekend στα κομμάτια μου. Οκ. Αλλά ελληνικά. Αγαπημένο Italian brain rock. Είναι ο Μπομπαρντίλο, Κροκοντίλο και ο Τουμ Σαχούρ. Τραλαλέρο, τραλαλά. Ναι. Μπαλερίνα καπουτσίνα. Αυτό. Οκ, εντάξει, καλό. Μπορεί να ξεκινήσει τώρα. Πάνω μου άφησε σημάδι για να σε θυμίζει, μα δεν με ζητάς. Μέσα μου αλήτες ερωτήσεις, μη μου εξηγήσεις γιατί δεν μ' αγαπάς. Όσα θυμάμαι κάνες λάθη πολλά τελικά. Μα όταν πέσεις θα σε πιάσω ξανά, ίδιος κύκλος ξανά ματέα. Baby μου λες σβήσε τα φώτα, πως δεν αρκούν τα λόγια. Μα έλα και μένα ρώτα, που πήγαν τόσα χρόνια. Κόλαση, μοιάζεις με κόλαση, όπου πάω μόνο εσύ ήσουν καταστροφή. Μα σαν εμένα δεν θα βρεις κάποια άλλη baby που να μοιάζει. Τρέχω στο δρόμο με 200, δεν με νοιάζει. Φεύγεις με πονάς και το με μεθά. Σημάδι στην καρδιά, ρίξε μου ξανά. Μην ρωτάς, για μένα δεν υπάρχεις πια. Ποιος άλλος θα ήταν σαν και εμάς. Πώς θες να με πονάς, πώς θες να με πονάς. Πάνω μου άφησε σημάδι για να σε θυμίζει, μα δεν με ζητάς. Μέσα μου αλήτες ερωτήσεις, μη μου εξηγήσεις γιατί δεν μ' αγαπάς. Όσα θυμάμαι κάνες λάθη πολλά τελικά. Μα όταν πέσεις θα σε πιάσω ξανά, ίδιος κύκλος ξανά ματέα.
Μπράβο. Αυτό που άκουσα δεν ήταν κακό, αλλά πιστεύω πρέπει να βρούμε κάτι να σου ταιριάζει παραπάνω. Ωραίο ήτανε, αλλά δεν θα με κόλλησε στο μυαλό. Κατάλαβες. Δεν πολύ σε πιάνω, να σου πω την αλήθεια. Δηλαδή. Δεν είναι ένα τραγούδι π.χ. που το ακούω και μετά μου μένει στο μυαλό. Ενώ είσαι καλή, πιστεύω δεν είναι αυτό το στυλ σου. Σε ένα σημείο που άλλαξες λίγο το flow σου, αυτό σου ταιριάζει παραπάνω. Προσπαθώ να κάνω κάτι διαφορετικό από αυτά που υπάρχουν σήμερα στην Ελλάδα. Θεωρώ ότι είναι ένα κομμάτι το οποίο δεν έχει συνηθιστεί στην Ελλάδα ακουστικά. Η παραγωγή, η τοποθέτηση, όλο ρε παιδί μου, ότι είναι κάτι το οποίο ξεχωρίζει. Οπότε μπορεί και γι' αυτό να μην είναι τόσο αναγνωρίσιμο στο συνηθισμένο που ακούμε σήμερα. Εγώ δεν ακούω και τόσο ελληνικά. Αυτό που νομίζω ότι θέλει να πει είναι ουσιαστικά ότι αυτό το κομμάτι δεν σε κολάκευσε. Αυτό. Και ναι, ότι δεν. Ίσως έβγαλα ας πούμε, αυτό που θα θέλαμε ακριβώς εμείς να δούμε. Γενικά, σαν τραγούδι δεν ήταν ούτε κάτι σούπερ τρελό που δεν έχω ξανακούσει ποτέ στη ζωή μου, εγώ τουλάχιστον, ώστε να πω ότι δεν το πιάνω. Ούτε κάτι το οποίο ήταν το καλύτερο κομμάτι που έχω ακούσει. Ήταν ένα ok κομμάτι, σχετικά δουλεμένο. Θέλω να σε ρωτήσω λίγο, εσύ πώς το ένιωσες αυτή τη στιγμή, ότι έκανες καλό performance, ας πούμε? Ας πούμε μέχρι τα 10, ένα μέχρι τα 10. Για τον εαυτό μου θα βάλω 7, γιατί έτρεμα λιγάκι. Εγώ αυτό που άκουσα ήταν αρκετά. Θέλει πολύ δουλειά. Είδα κάποια καλά στοιχεία. Δυστυχώς δεν έχω κάπου να τα σημειώνω, οπότε είναι ό,τι θυμάμαι, ξέρεις. Είδα κάποια καλά στοιχεία. Το γεγονός ότι δεν αλλίωνες πολύ τη χρειά σου, που είναι κάτι καλό. Απ' την άλλη, ήσουν λίγο αγχωμένη, δεν πατούσες καλά. Όταν άρχισα να τραγουδήσεις εδώ πέρα, μπορεί να μην τραγουδάω, να μην ξέρω να τραγουδάω καλά, όπως ας πούμε νότες κτλ. Παρ' όλα αυτά, όταν μου ζητάει κάποιος να κρίνω τη φωνή του ως τραγουδιστή, θα κρίνω αυτό που ακούω. Οπότε δεν είναι ότι απλά το λέω από το μέρος ότι εγώ είμαι καλύτερος τραγουδιστής ή κάτι τέτοιο. Σαν αποτέλεσμα και μόνο το κρίνω. Τονικά δεν ήταν σωστά. Δηλαδή, αν μπει autotune πάνω σε αυτό, δεν θα γίνει. Μπορεί. Δεν θα πάει άλλο level. Θα πάει εκεί που πρέπει να πάει όσον αφορά τα φωνητικά. Από εκεί και πέρα, άμα κρίνουμε το τραγούδι, που ουσιαστικά δεν κρίνουμε το τραγούδι, αλλά κρίνουμε την παρουσία και τα skills, αυτό ήρθε να μας παρουσιάσει, όχι το τραγούδι. Έκανες μια επιλογή που ήταν κοντά, ας πούμε, στην αισθητική σου, που εμένα, ας πούμε, αυτή η αισθητική δεν είναι ότι με χαλάει, δεν θα πω ότι θα την επέλεγα κιόλας. Εγώ πιστεύω ότι μπορώ να σου δώσω μια ευκαιρία. Από μένα είναι ναι. Και να έρθεις ακόμη πιο προετοιμασμένη την επόμενη φορά, ίσως με καλύτερο song selection, και νομίζω ότι από εκεί και πέρα μπορούμε να καταλάβουμε λίγο περισσότερο το τι μπορείς να κάνεις, γιατί δεν φαίνεσαι σαν να είσαι απλά τυχαία εδώ πέρα. Και εμένα η παρουσία σου μου άρεσε πάρα πολύ και πιστεύω ότι την επόμενη φορά μπορείς να έχεις σίγουρα με ένα καλό τραγούδι, αλλά από μένα είναι όχι, γιατί δεν έχεις συναδιαβασμένη με τα Italian Brain Rot, οπότε. Εντάξει. Γελάτε ρε, δεν είναι αστείο. Οπότε μου λες όχι για το, επειδή δεν ήξερα τα Ιτάλια. Δεν βλέπεις αρκετά Italian Θα Brain είναι Rot. λίγο, ξέρεις. Αλλά την επόμενη φορά θα σε ξαναρωτήσω αν περάσεις και θέλω να τα ξέρεις. Εντάξει. Λοιπόν, τώρα είναι ώρα πάνω μου. Ναι. Από μένα είναι ναι, γιατί πιστεύω Ευχαριστώ. μπορείς καλύτερα. Την επόμενη φορά δεν θα έχεις άγχος, γιατί και εμείς φυσιολογικά παιδιά είμαστε. Θέλω και λίγο παραπάνω show να βλέπω από σένα. Ευχαριστώ. Οπότε περνά στην επόμενη φάση. Ευχαριστώ πολύ. Θα τα πούμε. Συγχαρητήρια. Και χρόνια πολλά και πάλι. Γιατί γελάσατε ρε φίλε, δεν το είπα, δεν ήταν αστείο αυτό που είπα, το είπα σοβαρά. Πώς γίνεται να μην το ήξερε? Μπορεί να μην βλέπει TikTok. Τι TikTok ρε, και στο πανηγύρι μου χτες και είχε Italian Brain Rot stickers. Καλά, επειδή είμαστε εμείς άνεργοι final bosses, δεν σημαίνει ότι είναι και η κοπέλα. Δεν ξέρω, με απογοήτευσε εκεί πέρα. Κλειό, τι γίνεται? Τι να Πέρασες. Φίλο, πέρασα, ναι. Είσαι αγχωμένη, Ήμουν λιγάκι στεσαρισμένη. Δηλαδή, αυτή ήταν η τελευταία σου κυκλοφορία. Στο επόμενο θα έχει υλικό να δώσει κι άλλο. Δεν ήταν η τελευταία μου κυκλοφορία, απλά διάλεξα αυτό το κομμάτι. Okay. Έχει αποφασίσει ήδη με τι θα πα μετά? Θα το ψάξω. Θεωρώ ότι δεν κατάλαβαν ακόμα το τι μπορώ να δώσω εγώ. Αισθάνθηκα ότι δεν μετέδωσα αυτό που ήθελα, όπως ήθελα. Εντάξει, με λίγη εξάσκηση πιστεύω θα τα καταφέρεις. Λοιπόν, καλή επιτυχία και συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πολύ. Be Mad, καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Πώς νιώθεις? Λίγο αγχωμένος, έτοιμος έχω έρθει. Έχω ήδη ένα project έτσι κι αλλιώς που ραπάρω κάθε μέρα εδώ και 53 μέρες. Το TikTok. Ναι, κάθε Γιατί μέρα όταν μέχρι βλέπω- να υπογράψω με δισκογραφική. Είναι και ένας που λέει ραπάρω σαν τον Κονίλο μέχρι να τον ξεπεράσω. Όχι, δεν είμαι αυτός. Ήρθα και εδώ για την εμπειρία. Όσο γίνεται να το τρέξω, το τρέχω. Είμαι αυτής της άποψης ότι όταν αγαπάς κάτι, δώσ' του τέρμα και θα σου γυρίσει. Σε ποια δισκογραφική θες να πεις? Σε όποια μου έχει να μου προτείνει κάτι καλό. Δισκογραφικές τώρα να ξέρεις σε βλέπουνε, οπότε ετοιμαστείτε και σου έχουμε καλή επιτυχία στους κριτές. Να πας Χάρηκα πάρα περίφημα. πολύ.
Καλησπέρα. Καλησπέρα. Εγώ είμαι ο B-Mat, κάνω rap, ασχολούμαι με αυτό όσο περισσότερο μπορώ, ειδικά το τελευταίο καιρό. Έχω ξεκινήσει το 2009, είμαι 30, δεν ξέρω κατά πόσο μου φαίνεται. Το 2009. Έχω 16 χρόνια κοντά και τώρα το τελευταίο καιρό έχω αρχίσει ένα project. Κάθε μέρα ανεβάζω ένα track, γράφω ένα κουπλέ τουλάχιστον ή με ένα refrain extra και τα ανεβάζω κάθε μέρα μέχρι να υπογράψω με δισκογραφική. Είμαι στο Day 54. Έλα ρε, άρα γράψεις 54 κομμάτια, σου είναι 54 refrain. Εδώ και 2 μήνες. Έλα ρε μάγκα. Έχει πάει κανένα viral? Το καλύτερο έχει πάει γύρω στις 27.000 προβολές τώρα. Αυτό να μας πεις. Αυτό να μας πεις. Ξεκινάω με αυτό και άμα θέλετε και κάποιο Πάμε, δεύτερο δώσ' το, μετά δώσ' το. έχω. Yeah. Ένα. B. Είμαι από τη καλύτερη γενιά με τη χειρότερη κρίση. Και με κρίνουν κάτι γέροι που καλά έχουν ζήσει. Φάγαν ήπιαν, ταξιδέψαν και όλα τα έχουν λύσει. Και είναι οι ίδιοι που τη χώρα που ζω έχουν διαλύσει. Δεν θα δούλευες αν έπαιρνες τα φράγκα που θα δώσουνε στο γιο σου. Αν την πείνα σου δεν έκοβε το μέρο κάματό σου. Αν το σπίτι αυτό που πλήρωνες δεν ήταν δικό σου. Αν δανείστηκες για το αυτοκίνητό σου. Κρίνεις τη τεχνολογία και έχει κουπιά το κινητό σου. Κλείνεις τη τοποθεσία, μη σε βρουν και σε σκοτώσουν. Κυβερνήσεις κάνουν πόλεμο και είναι προς όφελό σου. Έτσι σου παν στις ειδήσεις, έτσι μπήκε στο μυαλό σου. Του τραπ την νεολαία, εσύ που κάποτε ψήφισες αγγυλωτή σημαία. Εσύ που δεν έχεις βγει ποτέ από τη γειτονιά σου και μιλάς για τη ζωή από δελτία και από νέα. Μια γενιά μπανιστιτζίδες, ματάκιδες και πέτες. Μπορώ να το συνεχίσω, λοιπόν. Μια γενιά μπανιστιτζίδες, ματάκιδες και πέτες. Κι μισοί όταν σπίτι γύρναγαν βαράγανε γυναίκες. Άδεια ψυγεία, γκάρας γεμάτα με μερσέντες. Μα έφταινε η εποχή που θα άδειαζαν οι τσέπες. Κράτα την ουσία, όχι το ηθικό δίδαγμα. Πόσα σπίτια κλείσανε μετά από αυτό το πείραμα. Είδα αυτό το γέρο ξανά από το παράθυρο και έκλεισε την κουρτίνα του. Μάλλον πήρε το μήνυμα. Οκ, bet. Πες και το άλλο. Κόλλησα. Ναι, μπορώ. Εννοείται. Τέλεια. Μπορούμε να βάλουμε το δεύτερο. Like B. Δεν μάθαν τι θα πει να κουραστώ. Κάνω για 10 baby να το και δεν με νοιάζει από πού θα πιω. Όλοι σας μοιάζετε μου φαμπρό. Δεν μάθαν τι θα πει να κουραστώ. Κάνω για 10 baby να το και δεν με νοιάζει από πού θα πιω. Όλοι σας μοιάζετε. Κάνω καλά τη δουλειά μου, με λένε κύριο. Αν έχει νόπνευμα για μένα είναι ελιξίριο. Πως ακόμα θα γράφω τους μοιάζει μυστήριο. Τυχαίνει να με το 1 στο εκατομμύριο. Αυτές οι μπάρες μου θυμίζουν δηλητήριο. Μπατσιχαν άχτη να με δουν στο κρατητήριο. Ευτυχώς είχα μάνα που ήταν μεγαθύριο. Αλλιώς δεν κλείτωνα το αναμορφωτήριο. Χώνω στο υπόγειο και τρέμιλο το κτίριο. Το να σου μπήκα μα και όχι είναι αμφίροπο. Κρατώ τη μόνη και μου μοιάζει επικίνδυνο. Γιατί κρατώ και τις καρδιές από το κύκλο μου. Βάλε ένα beat, δεν μου χρειάζεται πιστήριο. Και θα σου κάνω όλο τον κόσμο ελαττήριο. Δεν έχω μπιφτό να χαθάταν αστείο μπρο. Θα χρειαζόσουν ένα ψυχίατρο. Τι θα πει να κουραστώ. Κάνω για 10 baby να το και δεν με νοιάζει από πού θα πιω. Όλοι σας μοιάζετε μου φαμπρό. Δεν μάθαν τι θα πει να κουραστώ. Κάνω για 10 baby να το και δεν με νοιάζει από πού θα πιω. Όλοι σας μοιάζετε. Ραπάρω σαν να μην με πήρε ποτέ κάτι φορά. Ο χρόνος είναι χρήμα και είδα να μου κλέβουν ώρα. Σαν τον Αλέκο στο live τα κάνα πουτάνα όλα. Έφυγα από τη δουλειά, δεν φτιάχνω άλλους καφέδες τώρα. Αυτό το πάτημα θα μείνει για άλλο έναν αιώνα. Και θα το τρέχω που να μου ταΐσει τα εγγόνια. Πείτε μου πώς να το πουλήσω και το δίνω τώρα. Με ένα πακέτο και άλλα 15 flow δώρα. Είπα να μην πεθάνω για ένα μάτσο φλόρους. Εγώ να τρέχω για 3 και εκείνοι να παίρνουνε πόνους. Και να χάνω τη ζωή μου γύρω βλέπω μονοκλόνους. Να μην αλλάζει τίποτα, ζω καν σβήνει ο χρόνος. Κάντε χορό για το μανιακό ρήμα δώρο. Κάνω δώρο. Αυτοί κάνουν λες και έχουν δώσει κόλλο. Κάντε χορό για το μανιακό ρήμα δώρο. Σκάω στο κλαπ και όταν ραπάρω, ποιος ραπάρει κάνει μόκο. Είχα το χάρισμα του μύδα. Αγγίζα ζέλα και γίνονταν ξύγα. Ποτέ δεν βρήκα έτοιμα, έσταξα όπου πήγα. Ζωή μου καράβισα καταιγίδα. Η καρδιά μου έχει σταχτημένη παγίδα. Τα λάθη στην κόλαση έχει σφραγίδα. Χρυσάφι. Η μπάτση για τα μάξι με ρωτάν πάλι τα ίδια. Δεν άκουσα, δεν μίλησα, δεν είδα. Τι θα πει να κουραστώ. Κάνω για 10 baby να το και δεν με νοιάζει από πού θα πιω. Όλοι σας μοιάζετε μου φαμπρό. Δεν μάθαν τι θα πει να κουραστώ. Κάνω για 10 baby να το και δεν με νοιάζει από πού θα πιω. Όλοι σας μοιάζετε μου φαμπρό. Ευχαριστώ πολύ. Ωραίος.
Εντάξει, το αφήνουμε το πρώτο. Ας πάμε τουμ σαχούρ κατευθείαν. Λοιπόν, το πρώτο ήταν conscious rap. Το πρώτο έγινε κυρίως γιατί ήθελα να το πω, ήθελα να ακουστεί αυτό το πράγμα, ξέρεις. Ναι, και έχει ωραίο στίχο. Αυτά που είπε δεν ήταν μαλακίες. Όχι, όχι. Σε αυτό τέτοια φάση. Ναι, δεν ήταν. Ήταν actual καλές παρατηρήσεις, δηλαδή το μυαλό σου κόβει. Αυτό που έχει ξεχωρίσει τον Lex είναι αυτό το πράγμα ακριβώς. Επίσης αυτό με το challenge που κάνεις γαμάει. Ευχαριστώ πολύ. Ισχύει γαμάει. Αυτό το έκανε κάποτε ο Νόε. Οπότε αυτό συνέχισε, αυτό είναι W motion, οπότε δεν μπορεί να το σταματήσει για κανένα λόγο. Το δεύτερο track μου άρεσε, μου θύμισε λίγο rock league. Στεναχωρήθηκα για το τουμ σαχούρ, μπορώ να πω. Αλλά ρε φίλε, εγώ δεν μπορώ να το πω για αυτόν. Το δεύτερο μου άρεσε. Ρε φίλε, εμένα μου άρεσε πάρα πολύ το rap σου. Είσαι πολύ καλό σε αυτό που κάνεις και τα lyrics και το delivery είναι πάρα πολύ καλό. Αυτό που πρέπει να προσέξεις είναι να, επειδή ρε φίλε είσαι ωραίο παιδί και ωραία φυσιογνωμία, μην είσαι πολύ ανάλατος. Δηλαδή. Είσαι πολύ χαρούμενο. Είσαι κάπως ανάλατος, δηλαδή ρε φίλε το rap θέλει μια. Ξέρω. Τι λέω. Καταλαβαίνω τι λες. Πρέπει ρε φίλε όταν είσαι στο μικρόφωνο απάνω να τα λες με μια τσαχπινιά, ας πούμε, κατάλαβες. Δηλαδή, ας πούμε, η Britney Spears, ρε φίλε, δεν είναι το ένα top φωνάρα, ξέρω εγώ, αλλά είχε μια τσαχπινιά. Γι' αυτόν τον λόγο την ξεχώρισαν κιόλας. Γενικά το rap θέλει μια. Αλλά είσαι πάρα πολύ καλός, ρε. Ίσως ήταν και το άγχος, ίσως αν κάποια στιγμή δείξω κάτι άλλο. Ξέρεις τι, θα ήθελα ρε φίλε να σε ακούω να χώνεις σαν να ξέρεις πάρα πολλά πράγματα. Γιατί φαίνεται ότι ξέρεις πολλά πράγματα, αλλά τα λες λίγο σε φάση σαν τρίτος. Ενώ γράφεις σαν να τα ζεις, δεν τα λες σαν να τα ζεις, τα λες σαν να τα ακούς. Πρέπει να προσέχεις να μείνεις ανάλατος. Γενικά σε skills και σε μπάρες και σε flows και σε delivery είσαι πάρα πολύ καλά, ρε φίλε. Και φαίνεται ότι τις έχουν μεγαλώσει και γενιές. Και φαίνεται ότι το ζεις, ρε φίλε. Γενικά και το rap και το hip hop ότι το έχεις ζήσει και ότι δεν σε χαλάει να πατήσεις και ας πούμε τώρα πάτησες το δεύτερο, ας πούμε τύπου electro, ξέρω εγώ, house, whatever τι είναι, ξέρω εγώ. Μπρο, προσπάθησε απλά να μην προσπαθείς απλά να αποδείξεις ότι μπορείς να το κάνεις. Προσπάθησε να γράψεις. Δεν μπορώ να το εξηγήσω καλύτερα. Θέλω λίγο δόντια παραπάνω να δω. Με πιάνεις, αυτό θα ήθελα, ρε φίλε. Γιατί είσαι εκεί που μπορείς να το κάνεις και μπορείς να γίνεις και λίγο πιο παραπάνω, λίγο arrogant. Και λίγο ignorant και λίγο. Και πιο fun. Δεν χρειάζεται να αποδείξει ότι ξέρει. Ναι, ρε φίλε, αυτό. Λίγο arrogance. Θέλει λίγο ignorance και λίγο arrogant. Και τα δύο τα θέλει. Κατάλαβα τι λες. Όλα τα υπόλοιπα τα έχεις. Respect. Μακρινό fist pump. Λοιπόν, το δεύτερο κομμάτι μου άρεσε πάρα πολύ. Το έχεις δουλέψει, φαινότανε, το έλεγες μ' άνεση, 9 στα 10 σίγουρα. Αλλά όπως είχε πει πριν ο Φίλιππος εδώ, μετράει η πρώτη εντύπωση. Εγώ περίμενα το πρώτο κομμάτι να το έχεις δουλέψει περισσότερο, αλλά ξέχναγες λέξεις, προσπέρναγες πράγματα. Λίγο κάπου το έχασες εκεί. Ναι, είναι αυτό που έγραψα προχθές. Από λάθος δικό μου, ίσως να μην έπρεπε καν να το φέρω. Απλά. Ναι, γιατί όμως. Πιο πολύ με ένοιαζε να βγει αυτό το πράγμα, ξέρεις, να πω ότι έχω αυτό το πράγμα που σκέφτομαι και μετά ότι έχω αυτό το rap που μπορώ να δώσω στο κομμάτι. Ναι, αλλά το καλό σου το φίλο εδώ πρέπει να το βγάλεις από την αρχή. Εσύ το κράτησες για το τέλος. Μόνο για αυτό το λόγο από μένα όχι. Για πες εσύ. Μ' αρέσανε φούλοι στίχοι. Είναι πολύ ψαχμένα, δεν είναι ότι κάθεσαι και γράφεις απλά ό,τι να είναι. Δεν ένιωθα ότι τα έχεις ζήσει εσύ και μου τα λες. Δεν είχε το πάθος από πίσω. Αλλά θέλω να σε ξανακούσω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ και τους 4 πάρα πολύ. Εκτιμάω κάθε άποψη, κάθε ένα που άκουσα. Μην σταματήσεις το challenge αυτό που κάνεις, για κανένα λόγο. Δεν υπάρχει day off, bro. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Χάρηκα πάρα πολύ. Καλά, ρε μαγκά. Καλή συνέχεια. Το δεύτερο ήταν πολύ καλό. Δεν είναι καλός Το δεύτερο αυτός, ήταν πολύ καλό. Δεν είναι καλός. Το δεύτερο ήταν πολύ καλό κομμάτι, όντως. Καλώς στον B-Mat. Πέρασες. Πέρασα. Το πρώτο κομμάτι έλεγε κάτι για φασισμό, έλεγε. Ρε παιδί μου, το πρώτο κομμάτι ανέλυε ουσιαστικά τι πιστεύω εγώ στο μυαλό μου ότι έχει κάνει λάθος όλη η προηγούμενη γενιά. Που θα σε δείξουν με το δάχτυλο και θα πούνε ότι η τωρινή γενιά, ξέρω εγώ, τώρα έχει αυτό και αυτό και αυτό και αυτό το λάθος, χωρίς να έχουν κοιτάξει αυτοί πώς έχουν διαλύσει ήδη. Πολλά πράγματα. Πάντως και με το δεύτερο που ήταν τελείως διαφορετικό. Μπράβο. Το δεύτερο ήταν αυτό που γράφω εγώ σε ράπ, ας πούμε. Πολύ φαν, πολύ ωραίο το κομμάτι, μου άρεσε και εμένα. Τέλεια. Και τώρα συνεχίζει το challenge, Το Ναι. 55 θα ανέβει σήμερα, και αύριο 56, 57 και πάει λέγοντα. Σωστά. Τέλεια, B-Mat, θα χαρώ πολύ να σε δω την επόμενη φορά. Τα λέμε. Καλή επιτυχία με το challenge. Ευχαριστώ πολύ. Έχω μαζί μου τον Dr. Sam, τον οποίο τον έχω δει ήδη εγώ, επειδή έχει κάνει χειροπρακτική στον Τάκη Τσάν, τον αγαπημένο μου ράπερ της παιδικής ηλικίας. Και είχε πολλά θέματα ο Τάκης, Εντάξει, κάτι ψηλά τα είχε. Καταφέραμε και τον βοηθήσαμε. Οπότε κάνεις χειροπρακτική. Κάνω χειροπρακτική, σωστά. Έχεις κάποιο κέντρο. Αυτή τη στιγμή έχω συνεργασία με ένα χώρο στο Παλαιοφάλιρο και εντάξει, εννοείται τις θεραπείες μου κατοίκων. Εν τω μεταξύ έχω και εγώ ένα πιάσιμο λίγο έτσι εδώ. Ναι. Τέλος πάντων. Είσαι καλός ο κόσμος. Οπότε τώρα θα κάνεις χειροπρακτική εδώ πέρα live στους κριτές. Σωστά. Οκ, και θα δουν αυτοί αν το κάνεις καλά και. Δεν θα κρίνουν ακριβώς το χειρισμό, θα δουν τα αποτελέσματα όμως. Τα αποτελέσματα που μετράει. Ωραία. Καλή επιτυχία. Σε ευχαριστώ. Dr. Sam. Θα σε δω. Πού πας εσύ? Τι έγινε. Γεια σας κριτές. Σας παρακολουθώ.
Έχω να πω ότι τα πάτε εξαιρετικά. Δεν διαγωνίζομαι εγώ σήμερα. Βλέπετε, έχουμε ένα κρεβάτι. Είχα να σας φέρω το Γιάννη. Ονομάζομαι Γιάννης. Το όνομά μου στα social media είναι Dr. Sam. Ασχολούμαι με τη χειροπρακτική. Και αυτό είναι το main show που θα σας παρουσιάσω σήμερα. Εφόσον βρίσκεσαι εδώ, νομίζω μπορώ να ξεκινήσουμε με σένα. Ξεκινάμε μπαμ. W-motion, Κονίλο. Θες να μας πεις μερικά πράγματα για τη χειροπρακτική? Αρχικά, ο τομέας φυσικοθεραπείας εμπεριέχει σε κάποια σκέλη του και τους χειρισμούς χειροπρακτικής. Στο εξωτερικό είναι πάρα πολύ main thing. Ο σκοπός μας είναι να θεραπεύσουμε. Θα ακούσουμε κρακ και τέτοια. Θα ακούσουμε crack. Εγώ να σου πω, έχω ένα πιάσιμο ρε φίλε μόνιμο. Οκ. Εδώ. Ξεκινάει κατευθείαν με τα βαθιά πάντως. Οκ, γιάσε μου λίγο. Γιατί αυτό εδώ πέρα πολύ ύπουλο μου φαίνεται και νομίζω ότι πρέπει να τσεκάρουμε λίγο την αυγενική μοίρα. Χαλαρώνεις. Εδώ πονάει κάτι. Όχι, όχι. Α, Χαλάρωσε μου λίγο την αυγένα, χαλάρωσε το μου λίγο. Εδώ πονάς. δεν θα μείνω στον τόπο. Όχι. Εδώ πονάς. Όχι. Οκ. Αν σε φέρω εδώ πιο ψηλά, χαλάρωσε μου την αυγένα σαν ελεύθερο. Εκεί λίγο κάτι, εκεί λίγο μαγκωμένο. Σαν μπλοκάρισμα. Ναι. Οκ. Χαλαρώνεις. Για κοίτα μου δεξιά σου περισσότερο μπορείς. Μέχρι εδώ πάμε. Ναι. Καλά είμαστε. Για πάμε αριστερά. Και μέχρι εδώ. Πόνεσαι κάτι σε αυτά τα δύο. Εδώ λίγο. Εδώ λίγο. Ναι. Εδώ κάτω, Ναι. Οκ. Επανέρχεσαι. Κοιτάς τα βάνη. Δεν πονάω κάπου. Όχι. Κοιτάς κάτω. Όλα καλά. Εδώ ανακουφίζει και λίγο το κάτω. Λίγο, ναι, να κοφίζει. Οκ. Επανέρχεσαι. Ωραία. Οπότε. Κάτσε. Είναι αναγκασμένος. Πονάμε εδώ. Ναι. Πονάει ρε. Οκ. Κάτσε. Χαλάρωσε. Πονάει. Τι τρέχει. Ναι, μαλάκα, πονάει. Σ' αρέσει. Ναι, λίγο. Είμαι σίγουρος. Δεν θα μας βγάλεις λίγο την μπλούζα σου. Όχι, δεν βγάζω τώρα. Λίγο. Είμαστε σοβαρό show τώρα, δεν βγάλω μπλούζα. Θες να αφήσεις χαλαρό το χέρι σου. Ναι. Ωραίος. Τέλειος. Οπότε. Όπα. Χαλάρωσε μου λίγο τον αυγένα σου. Άσε τον ελεύθερο σε μένα. Μπράβο. Και άσε τον αυγένα να πέσει στο πλάι. Πολύ ωραίος. Μας πάθηκαν αυγενικό. Μ' αρέσει πολύ το γεγονός ότι είδες το βίντεο με τον Τάκη. Μαλάκα, δεν κάνω άλλο. Σε πόνεσε κάτι. Όχι. Απλά τρόμαξε επειδή με έχει αίσθηση. Οκ. Πες επάνω μου, θα το πάμε λίγο πιο ήπια. Αλλά θα χαλαρώσεις τα χέρια. Πάμε λίγο πάνω το κεφάλι. Έτσι, μπράβο. Και πέσε λίγο εδώ. Άσε ελεύθερο την αυγένα. Αν θέλεις, μπορείς να κλείσεις και τα μάτια. Να είσαι πιο χαλαρός. Μπράβο. Αφήνω να σε φέρω λίγο εγώ στο πλάι, να σε φέρω. Αυτό. Ένα ωραίο. Εντάξει. Είσαι λίγο τζούφιος βέβαια. Δεν έχεις τόσο πολύ κράκ. Θες να ξαπλώσεις μπρούμητα να δούμε και αυτά τα σημεία που είναι πιο ανακουφιστικά. Ναι, να ξαπλώσουμε λίγο γιατρέ, γιατί το όρθιο ήταν λίγο πιο. Στο όρθιο δυσκολεύεται ο κόσμος σε πολλά πράγματα, είναι αλήθεια. Όπα. Αφήνω χαλαρό τον αυγένα μου. Εντάξει. Ξεκινάω λίγο στο πλάι για να πάμε στην κάτω αυγενική. Χαλάρωσε. Μπράβο. Οκ. Χαλάρωσε λίγο. Χαλάρωσε. Μπράβο. Οκ. Χαλάρωσε με αυτά τα σημεία. Πάρε μια βαθιά εισπνοή από τη μύτη. Εκπνοή από το στόμα. Χαλάρωσε. Αχ, Παναγιά μου. Πάρε μια καλή εισπνοή από τη μύτη. Εκπνοή από το στόμα. Ήταν ωραίο. Όπως είσαι, σήκωσέ μου το αριστερό σου πόδι τεντωμένο όσο πιο ψηλά μπορείς. Αυτό γιατί σηκώνεται. Μπαλαρίνα ρε μαλάκα. Ας το κάνω. Αλλά είναι Μπράβο. καπουτσίνα. Σήκωσέ το χωρίς να σηκώσει τη λεκάνη. Σήκωσέ το. Μπράβο. Πάμε και το άλλο. Τι βλέπω γαμώτο, τι γίνεται. Μόνο του το δεξί. Ωραίος, μια χαρά, μπαλαρίνα. W. Κατέβασε. Κάνουμε λιγάκι τα ισχύα μας, εντάξει. Πώς νιώθεις γενικά. Καλά νιώθω. Εντάξει, τρόμαξα λίγο, αλλά ήταν επειδή είναι. Ήταν ανακουφιστικό κάπως. Άψογος. Μπράβο. Χαλαρά τα πόδια. Έκατσε τέλεια. Ας το ελεύθερο το σώμα σου, λίγο μου σφίγγες. Μπράβο. Μη κλάσιο γιατρέ. Μη μαλώνετε. Παίρνε βαθιές πνοές από τη μύτη, εκπνοές από το στόμα. Μπράβο. Για γύρνα ανάσκελα. Όπα. Πάω, πλησιάζω. Χαλάρωσε με τον αυγένα. Εντάξει. Έξαψη. Σηκωθώ. Σηκώνεσαι. Γεια. Ωραίος. Πώς Νιώθω. Μπαλερίνα καπουτσίνα, πάμε. Τι νιώθεις. Δεν νιώθω τόσο πολύ εδώ πέρα. Οκ. Όπως είσαι. Θέλω να κάνεις προς τα πίσω, να μου πεις πώς νιώθεις την κίνησή σου. Ευληγησία νομίζω κάπως έτσι τονώθηκε. Έφτιαξε. Να το να. Νιώθω ανακουφισμένος πάντως. Εντάξει. Γίνεται δουλίτσα, ναι. Αρχικά, σου άρεσε. Ναι, μου άρεσε πολύ. Ήταν μια εμπειρία την οποία θα την ξανάκανες. Σίγουρα, ναι. Οκ. Τώρα ειδικά που το έκανα μία φορά. Ναι. Νομίζω εξωτερικά φαίνεται λίγο έτσι τρομακτικό, αλλά άμα το κάνεις, σου φεύγει και θες να ξανακάνεις μετά. Δηλαδή, σαν Πονάς όταν το κάνεις αυτό. Όχι, δεν πονάς.
Μόνο με τους ήχους μπορεί να τρομάξει λίγο αυτό. Είναι λιγάκι το σοκ της στιγμής. Λοιπόν, να σας αφήσω εγώ. Να μας αφήσει, ναι. Καλή Ευχαριστώ επιτυχία. πολύ για την βοήθειά σου. Αυτά λοιπόν από μένα. Δεν θέλει να κάνει κάποιος από εμάς. Εγώ πάω, δεν έχω θέμα. Ξαπλώνεις ανάσκελα. Είχαμε ποτέ πρόβλημα με τον Αυγενά? Ναι, full. Τα πάντα όλα full. Πονοκέφαλο από αυγενικά συνέχεια. Οκ. Μένεις όπως είσαι, έρχεσαι λίγο πάνω μου. Μπράβο. Πονάει εδώ? Όχι. Κούτ. Αν σε φέρω πίσω. Αδερφέ, Το βρήκαμε. Κάτω αυγενική λοιπόν. Οπότε το πιασηματάκι εδώ είναι μυϊκό. Όμορφα. Ο αυγένας σου έρχεται και κλείνει αριστερά και κάνει μια στροφή λίγο αριστερά. Οπότε αυτό περιορίζει αυτομάτως τα τρίματα εδώ στην αριστερή πλευρά. Οπότε στη στροφή έχουμε έλλειψη. Πάρε καλή ίσπνο από τη μύτη. Εκπνοή. Αδερφέ, τι ήταν αυτό, ρε? Ήταν καλό. Πολύ καλό, φίλε, πολύ καλό. Μα έκανε κρακ και λέω, έκανε ένα κρακ, οκ. Κροκ. Έρχεσαι καθιστός. Τέλειος. Ωραία, αγκάλιασε. Όχι, δεν γυρνάς πόδια πάνω. Έτσι. Αγκαλιάζεις τα χέρια σου μεταξύ τους. Άψογος. Και αφήνεις τον αυγένα να πέσει. Και τους ώμους το ίδιο. Κάνεις μια καμπουρίτσα, μπράβο. Πάρε μια καλή εισπνοή. Εκπνοή, βγάλε και πέσει. Πέσει, ας τους ώμους να πέσει. Άστο. Ακραίο, ρε φίλε. Πάμε να κοιτάξουμε δεξιά σου περισσότερο. Ναι, ρε, τίποτα, δεν υπάρχει πόνος, ρε φίλε. Είσαι πανέτοιμος. Αυτά για σήμερα. Τα υπόλοιπα τα κρατάμε για την επόμενη φάση. Αν με περάσετε προφανώς. Σε περνάω εγώ για να θεραπεύσεις τον κόσμο ολόκληρο, φίλε, αλήθεια σου λέω. Σε περνάω από όλους. Το πιο σημαντικό είναι ότι μπορείς να βοηθήσεις κόσμο μέσω αυτού. Εμένα αυτός είναι ο βασικός μου σκοπός, να μπορώ να βοηθήσω τον κόσμο ο οποίος υποφέρει από πόνους καθημερινά. Από μένα είναι ναι, γιατί ρε φίλε ήρθες εδώ με κάτι διαφορετικό, βλέπαμε όλη την ώρα τα ίδια, ραπ. Ήρθες εδώ, φαίνεται ότι το γουστάρεις αυτό που κάνεις, οπότε περνάς στην επόμενη φάση. Απλά δεν ξέρω τι θα μας κάνεις την επόμενη φορά. Έχω προετοιμάσει κάτι. Σας ευχαριστώ όλους. Πραγματικά μέσα από την καρδιά μου. Και εγώ θα σου πω ναι, γιατί θέλω να με κάνεις και εμένα κράκ την άλλη φορά. Ναι. Σας ευχαριστώ πολύ. Δόκτωρ, με έσωσες. Είχα ένα μάγκωμα, ρε φίλε, νιώθω πιο ελεύθερος. Χαρά μου, Γονίλο μου. Χαρά μου. Να μπορώ να βοηθήσω κόσμο, το είδες και μέσα. Το είπα και στα παιδιά ότι είναι κάτι που το ευχαριστώ. Και άμα θα έχεις πολλούς πελάτες, θέλουν όλη η επιτροπή θέλει να. Τώρα ναι, θα φύγω από εδώ πέρα 12 το βράδυ. Κάθε πότε πρέπει να κάνει κάποιος? Αυτό εξαρτάται ανάλογα την κάθε περίπτωση. Εσύ που είσαι ένας άνθρωπος που δεν μου ανέφερες τουλάχιστον κάποιο πρόβλημα, ας πούμε, πιο σοβαρό, μπορείς να κάνεις και 4 φορές το χρόνο, αντί για να πας να κάνεις ένα μασάζ, να κάνεις τη συντήρησή σου μέσω αυτού. Και πίστεψέ με, τα αποτελέσματα είναι πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, οπότε εγώ θα στείλω στον Dr. Sam στο Instagram σε κάνα μήνα να μου κάνει επαναληπτικό σίγουρα. Εννοείται. Και καλή επιτυχία. Θα ζητώ και την επόμενη φορά. Θα με δω και την επόμενη φορά, αφού πέρασα. Ωραία, άρα μπορεί να μου ξανακάνεις. Κάτσε να κάνουμε backstage. Μου άρεσε, αλλά νομίζω όχι. Τι? Δεν αρκεί το να λέμε απλά να και να είμαστε στην νότα. Αρκεί, δεν ξέρω, για να είσαι καθηγήτρια, ας πούμε. Λέγομαι Ντάντι Τσουλφάς. Κυνηγάω το χρήμα, σπάμε όλοι τη βιτρίνα. Μπρο, τι λες, τι ήταν αυτό που ακούσαμε τώρα? Πάρτε τον. Οπότε εμείς είμαστε αυτό.